Βγαίνει η μαύρη, η Κενιάτισσα, η κατεδαφισμένη που την έβαλαν να παίξει την ωραία Ελένη εκείνη σαν να τη διασώζει το λιμενικό στα ανοιχτά της Χίου και τα βάζει με τον Όμηρο. I'd be like, so Homer, how do you feel about the screen time given to these women? Εκεί που μας χρωστούσανε μας πήραν και το βόδι, δηλαδή καρατσεκαρισμένο. Χωρίς πλάκα. Ποιος του τη λέει? Η Λουπίτα Νιόγκο τη λέει στον Όμηρο. Και μάλιστα με τουπέ, και μάλιστα με υφάκι. Πώς αισθάνεσαι, Όμηρε, που δεν έδωσες αρκετό χρόνο στις γυναίκες μέσα στο έργο σου? Προσπαθώ πάρα πολύ να συγκρατηθώ και να μην πω κάτι που εγώ δεν θα το μετανιώσω άμα το πω, αλλά θα χάσω το δίκιο μου με τέτοιους ανθρώπους. Γενικά κάνω μεγάλη υπομονή επειδή είμαι προφήτισσα και είχα και την ευκαιρία και την τιμή να γνωρίσω δύο πνεύματα. Ξέρω και τον Γιαχβέ, ξέρω και τον Δία, τον διάβολο δηλαδή, για όσους δεν έχουν διαβάσει τα αγγλικά μου post, τους ξέρω και τους δύο. Έχω μάθει να ελύσσομαι και να κρατάω τα προσχήματα με κάποιους θνητούς, να το πω έτσι, γιατί έχω μάθει τον έξω κόσμο, ας το πω έτσι, εξανθρώπινο τρόπο αντιμετώπισης πραγμάτων από τους δύο μου πατέρες. Καταρχάς από τον δημιουργό του σύμπαντος, τον Γιαχβέ, κατά δεύτερο λόγο από τον άγγελο του, τον καταστροφέα άγγελο βασικά, τον διάβολο. Έχω μάθει κάποια πράγματα για την ανθρώπινη συμπεριφορά και κάνω λίγη υπομονή, ας το πω έτσι. Ξέρω να κάνω υπομονή γενικά όταν γίνεται κάτι άσχημο. Ξέρω δηλαδή να μετράω μέχρι το 10, γιατί και οι δύο κρατάνε αυτή την έτσι, ψυχραιμία και μετράνε μέχρι το 10. Ξεκάθαρα και οι δύο, δηλαδή το εννοώ όταν λέω και οι δύο. Ένας είναι 6.000 χρόνων, ο άλλος, τι να συζητήσω τώρα, είναι ο Θεός, ο δημιουργός του σύμπαντος. Και γενικά με έχουν μάθει να κρατάω την ψυχραιμία μου και οι δύο γουστάρουν όταν κρατάς την ψυχραιμία σου και με μεγαλώσανε με αυτήν την έτσι, αυταπάρνηση, ταπείνωση και έτσι, ψυχραιμία που υπερβαίνει ας πούμε τον χώρο χρόνο τον ανθρώπινο. Αυτό εννοώ όταν λέω εξανθρώπινη κατανόηση, δηλαδή με μάθανε όπως οι ίδιοι είναι έξω από το χρόνο και δεν το αντιμετωπίζουν πολύ το θέμα έτσι, σήμερα είμαστε, αύριο δεν είμαστε όπως είμαστε εμείς οι άνθρωποι. Προσπαθώ και εγώ να είμαι έτσι. Λοιπόν, στο συγκεκριμένο βίντεο έκανα ένα σχόλιο στα σχόλια του Μπογδάνου και το έσβησα πριν το ποστάρω και είπα θα κάνω δικό μου βίντεο και έχω σβήσει μέσα στον εγκέφαλό μου 10 φορές τι θέλω να πω στο δικό μου βίντεο, γιατί ειλικρινά σκέφτομαι ότι ό,τι και να πω δεν είναι αρκετά ψύχρεμο σε σχέση με αυτό που βλέπω και αυτό που ακούω από τον συγκεκριμένο άνθρωπο, γιατί ο ορισμός απαράδεκτο είναι το λιγότερο και κάνω αυτό το βίντεο όχι γιατί με νοιάζει, ειλικρινά στα αρχίδια μου, γιατί οι Έλληνες δεν νοιάζονται και δεν νοιάζεται και κανένας γενικά. Το ότι βγαίνει μια μαύρη από την Αφρική, όπως λες εσύ Μπογδάνε, ή από την Αμερική ή από τον πλανήτη Άρη, από όπου γουστάρεις και λέει κάτι που εμένα με άγγιξε όταν ήμουν 13 χρονών, κοριτσάκι μέσα στην ελληνική τάξη, στο αθηναϊκό σχολείο, δεν το είπε κανένας άλλος, ούτε ιερέας, ούτε δάσκαλος, ούτε κανένας σε εκείνο το εκπαιδευτικό σύστημα της Ελλάδας και το λέει η μαύρη Κενιάτισσα, η ξεπεσμένη όπως την λες, για μένα μου αποδεικνύει πόσο παγωμένος από αγάπη είναι αυτός ο κόσμος. Εγώ αυτό έχω να πω σαν γυναίκα, που έχεις πρόβλημα αν η μαύρη, η ζωντανή, η νέγρα τα έβαλε με έναν πεθαμένο εδώ και 3.000 χρόνια συγγραφέα που μέχρι και ο ίδιος ο Πλάτωνας κράζει, και θέλω να σταθώ λίγο εδώ πέρα. Μπογδάνε, είχες κάνει μια εμετική δήλωση για τον Τσίπρα και come on, αυτό που είπες ήταν για τον Τσίπρα, δεν ήταν για την παράταξη. Ξεκάθαρα, γιατί δεν είσαι πολιτικοποιημένος, είσαι Μαϊντανός και το ξέρεις πάρα πολύ καλά, και το κάνω αυτό το βίντεο γιατί οι Μαϊντανοί για μένα θα έπρεπε να είναι στα μανάβικα, όχι στις βουλές και να τους ψηφίζουμε και να έχουν πολιτικό λόγο και να έχουν κανάλια στο YouTube και να
επηρεάζουν μάζες ανθρώπων που δεν είναι μορφωμένοι. Αυτό είναι ένα βασικό χαρακτηριστικό της Αθηναϊκής γραμματείας και εκπαίδευσης και μόρφωσης, την οποία εγώ μιλάω για την αρχαία, την κλασική παιδεία. Όταν κάποιος είναι αγράμματος πρέπει να τον οδηγεί κάποιος ο οποίος γνωρίζει πολιτικά, έτσι ο φιλόσοφος Βασιλέας του Πλάτωνα. Το αν είσαι εσύ τέτοιο πρότυπο, νομίζω το ξέρεις καλύτερα από τους δυο μας ότι δεν είσαι κάτι τέτοιο. Γι' αυτό λέω ότι το σχόλιο στον Τσίπρα δεν ήταν πολιτικός motivated. Δεν ξέρω την ελληνική λέξη, ήταν ξεκάθαρα προσωπική επίθεση στον τότε πρωθυπουργό, το οποίο είναι απέσιο, και πριν πει κανένας Όλγα είσαι αριστερή και τα λες αυτά, είμαι πιο συντηρητική, πεθαίνεις, αλλά λέω την αλήθεια. Λοιπόν, έκατσες και είπες αυτήν εδώ την αηδία, που θα τη βάλω εδώ στο βίντεο μου. Λοιπόν, είναι όλοι αριστεροί σύντροφοι? Είναι. Σύντροφοι είναι μεταξύ τους οι αριστεροί. Είναι οι συγκεκριμένοι τρομοκράτες ακροαριστεροί? Ναι. Οι ακροαριστεροί έχουν υπάρξει αριστεροί? Ναι. Άρα είναι πρώην σύντροφοι με όλους τους αριστερούς? Ναι. Είναι ο Αλέξης Τσίπρας αριστερός? Ναι. Άρα είναι ο Αλέξης Τσίπρας πρώην σύντροφος με τους ακροαριστερούς που πήραν τον δρόμο της ένοπλης βίας? Αγαπητοί, ναι ρε παιδιά. ανέκδοτα στο γυμνάσιο. Να σας θυμίσω όμως ότι είμαι ο μόνος στο πάνελ που έχει μάστερ στην αναλυτική φιλοσοφία. Σας λέω κάτι πάρα πολύ λογικό. Και περιμένεις μετά από αυτό το βίντεο που κάνεις και λες ότι ολόκληρη νέγρα τα βάζει με ολόκληρο όμηρο ή όπως κατά το είπες, να σε πιστέψω ότι εσύ δεν έξυνες τα αρχίδια σου μέσα στο πανεπιστήμιο όταν σπούδαζες την αναλυτική σου φιλοσοφία, αλλά στην ουσία σπούδαζες όντως αναλυτική φιλοσοφία. Το γνωρίζεις λοιπόν, αφού σπούδαζες αναλυτική φιλοσοφία, ότι ο όμηρος είναι ένα από τα δύο μεγάλα μεγαθύρια στην κυριολεξία που κράζει κατά πρόσωπο ο Πλάτωνας, ο πατέρας της δυτικής φιλοσοφίας, ο πατέρας της φιλοσοφίας γενικά, τον κράζει κατονομασμένο μαζί με τον Ησίοδο δίπλα-δίπλα στην ίδια πρόταση μέσα στην πολιτεία, το πιο σπουδαίο του σύγγραμμα, το οποίο είναι και μεγάλο σύγγραμμα για τους παγανιστές μέχρι σήμερα, και τον κράζει στο όνομα του Δία ότι τα story που γράφει είναι αδιανόητα για έναν νέο άνθρωπο να τα διαβάζει και να παίρνει γνώση και μόρφωση και πώς θα έπρεπε να είναι ο κόσμος και η κοινωνία άμα τα πάρει από αυτά τα κείμενα, ότι θα καταστραφεί ένας τέτοιος άνθρωπος, δηλαδή ένας άνθρωπος στην ηλικία μου ή και νεότερος, δηλαδή ένα εφηβάκι όπως έλεγα νωρίτερα. Αυτό το ξέρεις, τη διάβασες στην Πολίτεια του Πλάτωνα, το γνωρίζεις ότι ο Πλάτωνας ήταν καυστικότατος και κατακεράβνωσε στην κυριολεξία στο όνομα του Δία Ησίοδο, που έγραψε τη Θεογονία, τη γένεση στην ουσία, αν έχουμε εμείς οι χριστιανοί την Παλαιά Διαθήκη τη γένεση, οι παγανιστές, οι Έλληνες παγανιστές, οι δωδεκαθεϊστές τι έχουν? Τη Θεογονία. Έκραξε τη Θεογονία και τον Όμηρο και είπε μη διδάσκεται Όμηρο και Ησίοδο στους νέους, στους νεανίσκους και στους νέους. Μη τους διδάσκεται, λέει, γιατί αυτές οι ιστορίες διδάσκουν δεότητες οι οποίες έχουν πάθει, σε προκαλούν να σκοτώσεις κόσμο, προκαλούν έρηδες, κερατώνουν, σκοτώνουν, ψεύδονται και το μόνο που κάνουν είναι να μαλώνει ο ένας με τον άλλον και δεν προωθούν, λέει, κάτι καλό. Το θέμα δεν είναι αν συμφωνώ εγώ με τον Πλάτωνα. Εγώ έχω μια πολύ μετριοπαθή στάση στο συγκεκριμένο θέμα. Απ' τη μία συμφωνώ ότι πρέπει να υπάρχουν ιστορίες που δείχνουν το αληθινό πρόσωπο της κοινωνίας, αλλά όντως όταν αγγίζει το θεϊκό κομμάτι εδώ πρέπει να συμφωνήσω λίγο με τον πονηρό, γιατί η ιδέα αυτή, όπως είπα, του Πλάτωνα να μιλήσει στο όνομα του Δία δεν ήταν ξεκάθαρα από το κεφάλι του. Μίλησε στο όνομα του πονηρού εκείνη την ώρα, έτσι. Και συμφωνώ λίγο με τον άλλο μου πατέρα εδώ πέρα. Πραγματικά όταν μιλάς για μια θεότητα, στο όνομα μιας θεότητας είναι λίγο τρίκι να λες κάποια πράγματα, και άμα διαβάσεις την Ηλιάδα στην αρχή της, η Ηλιάδα πώς ξεκινάει? Έχεις διαβάσει την Ηλιάδα? Το λέω σαν γυναίκα, γιατί όταν μπήκα μέσα στην τάξη 12 χρονών, 13, πόσο ήμουνα, Δευτέρα γυμνασίου, κοριτσάκι, ήμουνα ήμο, που ήμουν ήδη περιθωριοποιημένη, θέλω να πω, και έχω τραβήξει και bullying. Μπαίνω μέσα στην τάξη, βλέπω την φιλόλογο, μια εξαιρετική γυναίκα, Κυριακίδου ήταν το όνομά της, εξαιρετική, δεν είναι προς το πρόσωπο της γυναίκας αυτό, έχει να κάνει με το εκπαιδευτικό σύστημα ωστόσο. Μπαίνει μέσα, μας λέει καλή σας χρονιά, γεια σας, θα κάνουμε, λέει, την Ηλιάδα του Ομήρου, το οποίο είναι, λέει, το prequel στην ουσία της Οδύσσειας, και λέω τι είναι αυτό, για να ακούσουμε.
Και άκου τι μας λέει, το θέμα είναι τα νεύρα, λέει, του Αχιλλέα. Και λέω, οκ, πώς θα πάει τώρα αυτό? Λέει στο πρώτο installment, την Οδύσσεια, είδαμε τον όστο του Οδυσσέα, την νοσταλγία του Οδυσσέα, δηλαδή που ήθελε να πάει πίσω στο σπίτι του στην Ιθάκη. Και τώρα, λέει, στην Ιλιάδα θα δούμε, λέει, τα νεύρα του Αχιλλέα, το οποίο είναι το κεντρικό θέμα, λέει, της Ιλιάδας. Δεν είναι, λέει, η Τρία, δεν είναι η ωραία, λέει, είναι τα νεύρα του Αχιλλέα. Λέει, τι γίνεται? Ο Αχιλλέας, λέει, είχε πάρει μια σκλάβα, λέει, την οποία την είχε, λέει, πόρνη, δηλαδή πήρε μια γυναίκα σκλάβα και την είχε πόρνη, χωρίς να ζητήσει την άδεια αυτή η κοπέλα. Η κοπέλα αυτή ήθελε να είναι με τον Αχιλλέα και, λέει, την είχε, λέει, σκλάβα, λέει, πόρνη, και είχε και ο Αγαμέμνονας, λέει, ο βασιλιάς, λέει, των Σπαρτιατών της κατά ήταν, δεν θυμάμαι τώρα, κόλλησε στο μυαλό μου, έχω γράψει διατριβή πάνω σε όλα αυτά, αλλά από την σύγχυση που έχει κόλλήσει στο μυαλό μου, ο βασιλιάς της Σπάρτης δεν ήταν, μωρέ, ο Αγαμέμνονας, λέει, είχε και αυτός, λέει, μια σκλάβα, λέει, την Χρυσίδα. Και ο άλλος είχε τη Βρυσίδα. Και τις πήραν, λέει, και οι δύο, και ο καθένας είχε, λέει, τη δικιά του γκόμενα στη σκηνή του και τις είχαν για πόρνες. Ξεκάθαρα, δηλαδή, ο Αγαμέμνονας είχε γυναίκα πίσω, την Κλιτεμνίστρα στην Ελλάδα. Ποιος χέζεται για την Κλιτεμνίστρα, θα μου πεις τώρα εσύ, Μπογδάνε? Κανένας, φυσικά, εννοείται. Και βλέπεις μετά στο story υπάρχουν, λέει, πληγές από τον Απόλλωνα και αναρωτιούνται όλοι γιατί τους φάζει σαν τα κοτόπουλα ο Απόλλωνας, ο θεός των πληγών. Και τελικά μαθαίνουμε από τον Κάλχαντα, ο οποίος είναι μάντης, ότι ξέρεις κάτι, το ότι έχεις την Χρυσίδα, ο Χρήσης, ο πατέρας της, που είναι ο ιερέας του Απόλλωνα, πήγε και παραπονέθηκε στο Θεό του ότι εσύ έχεις την κόρη του σαν πόρνη και τη θέλει πίσω, και γι' αυτό ο Θεός έχει θυμώσει και έχει στείλει πληγές. Και ο Αγαμέμνονας την στέλνει πίσω για να σταματήσει η πληγή. Η πληγή σταματάει προφανώς, αλλά τι κάνει? Πάει και παίρνει την γκόμενα του Αχιλλέα. Και ο Αχιλλέας έχει τα νευράκια του, που λέγαμε το θέμα της Ηλιάδας, και πάει και παραπονιέται στο Δία. Και ο Δίας πάει και πλανάει μετά με ένα όνειρο τον Αγαμέμνονα να πάει να επιτεθεί στους Τρώες και σχεδόν πεθαίνει ο Αγαμέμνονας. Λοιπόν, θέλω να μου απαντήσει κάποιος ειλικρινά, χωρίς να πλέκεται εγκόμια σε πεθαμένους ανθρώπους που έχουν λιώσει τα κόκαλά τους, όχι μόνο αυτόν, αλλά και όλης της γενιάς τους. Μπογδάνε, έχεις διαβάσει καθόλου την έξοδο της Παλαιάς Διαθήκης? Γράφει μέσα, λέει, η γενιά ολόκληρη του Ιωσήφ, και όλη εκείνη η γενιά πέθανε και ανέβηκε στον θρόνο της Αιγύπτου, λέει, ένας νέος Φαραώ, ο οποίος δεν γνώριζε τον Ιωσήφ. Το έχεις διαβάσει αυτό το εδάφιο? Γιατί εγώ γενικά ξέρω πολλά εδάφια από την Παλαιά Διαθήκη. Είναι το αγαπημένο μου σύγγραμμα ever η Παλαιά Διαθήκη. Καταλαβαίνεις τι είναι να έχει πεθάνει μια γενιά και να έχουν λιώσει και τα κόκαλα των συγγενών της, γιατί αυτό γράφει μέσα η έξοδος. Το ότι ο Θεός της Αγίας Γραφής έχει γράψει κάποια πρόταση σαν και αυτή μέσα και λέει ότι, ας πούμε, ο Φαραώ δεν γνώριζε τους τάδε. Βλέπεις την ανθρώπινη ματαιότητα του θανάτου του, να έχει περάσει καιρός από τότε που κάποιος πέθανε, και στο λέει ένας άνθρωπος που έχει θέμα με το θάνατο εδώ πέρα. Έχει πεθάνει ο Όμηρος εδώ και 3.000 χρόνια. Και έχεις μια γυναίκα και σου λέει το αυτονόητο. Τι σκατά είναι αυτή η ιστορία και γιατί τη θυμόμαστε και τη λέμε? Ειλικρινά, σε νοιάζει να κρατήσεις τα προσχήματα με μια ιστορία που τη διδάσκονται 13χρονα, αντί να διδασκόμαστε την έξοδο, μια ιστορία εμπνευσμένη από το ίδιο το Άγιο Πνεύμα, που μιλάει για σκλάβους που ελευθερώνονται με δυνατό κρατεό χέρι από τον ίδιο τον Κύριο. Αντί να διδασκόμεθα αυτή την ιστορία, γιατί εμένα η έξοδος, το έχω πει πολλές φορές, μ' αρέσει πιο πολύ από την Ανάσταση και τη Σταύρωση, γιατί ο Θεός εκεί πέρα δείχνει το σκληρό του πρόσωπο στην ανθρώπινη σκληροκαρδία και αμετανοησία. Το προτιμώ αυτό το πρόσωπο, γιατί αυτό το πρόσωπο μόνο καταλαβαίνει η ανθρωπότητα στα δικά μου μάτια. Βλέπεις λοιπόν τον Θεό της Παλαιάς Διαθήκης να λέει, ως εδώ δεν θα βασανίσεις στο όνομά μου και στο όνομα κανενός Θεού, ούτε καν του Βαλ, τους ανθρώπους που είναι σκλάβοι. Θα σου πάρω ό,τι έχεις και δεν έχεις. Θα φύγετε, λέει ο Θεός στο Μωυσή, θα τον πατάξω με όλα μου τα θαυμάσια του Φαραώ που έχει σκλάβους,
Και αφού θα φύγετε και θα σας διώξουν, λέει, οι Εβραίοι, θα τους πάρετε, λέει, όλα τους τα χρυσαφικά. Τόσο αυστηρός είναι ο Θεός με τη σκλαβιά. Και θέλεις τώρα να πας καλά με αυτή την ιστορία που μιλάει για 2 σκλαβωμένες γυναίκες και στο όνομα το ότι έχασε την πόρνη του, δεν έχασε τη γυναίκα του, ούτε τον έρωτα της ζωής του ο Αχιλλέας, πήγε και παραπονέθηκε σαν κλαψομούνα στην κυριολεξία στο Δία, ότι Δία μου πήρε την κόμενα. Και λες ότι αυτή η γυναίκα, η οποία η πρόγονή της ήταν σκλάβη, γι' αυτό μιλάει, είναι γυναίκα και η πρόγονή της ήταν σκλάβη από την γένεια που κοροϊδεύεις και ξεριζώθηκε από τη χώρα της. Και λέει κάτι το οποίο το 13χρονο μυαλό μου το σκέφτηκε όταν διάβασε αυτή την ιστορία. Τι διαβάζω εδώ πέρα, γιατί κάνω αυτή την ιστορία στο σχολείο, την Ελλάδα του 2013 τότε, γιατί το διαβάζω εγώ αυτό το story και γιατί πρέπει να λέω ότι ο Όμηρος είναι σπουδαίος συγγραφέας. Γιατί έγραψε μια παπαριά πριν από 3.000 χρόνια και σήκωσα το χέρι μου και το είπα στην κυρία και της είπα, κυρία, αυτό το story δεν ακούγεται και πολύ normal. Και η κυρία μου είπε, το ξέρω, αλλά έτσι ήταν τότε τα πράγματα, οπότε θα το δούμε από αυτή τη σκοπιά. Και ίσα ίσα μας είπε κιόλας, στην εποχή του Πλάτωνα οι άνθρωποι δεν συμφωνούσαν και πολύ με αυτά τα πράγματα και γι' αυτό κράζονται αυτές οι ιστορίες. Δηλαδή θέλω να πω ότι και άλλοι άνθρωποι το βλέπουν ότι κάτι, ρε πούστη μου, δεν πάει καλά και δεν πρέπει να λέμε κάποια πράγματα, αλλά άμα το πει η μαύρη, ποιος τυχαίζει τη μαύρη, έτσι. Γι' αυτό υπάρχουν οι άνθρωποι που είναι woke και τα λένε αυτά, γιατί κάποιος πρέπει να τα πει. Λοιπόν, ο Πλάτωνας, όπως έλεγα, έχει κατονομάσει ο ίδιος το όνομα του Δία, ο οποίος είναι ο διάβολος της Αγίας Γραφής. Okay. Έχει κατονομάσει Ησίοδο και Όμηρο κατά γράμμα σαν τους 2 μαλάκες που δεν πρέπει να διδάσκεται κανένας όταν θέλει να πάει στην τέλεια πολιτεία. Την πολιτεία που ονειρεύτηκε ο Πλάτωνας, που θα διοικείται από φιλόσοφο βασιλέα, ένας Πλάτωνας ο οποίος μισούσε τον Περικλή και θεωρούσε ότι ήταν κακός ηγέτης και κακό παράδειγμα, γιατί ο Πλάτωνας ήταν επηρεασμένος από τις ιδέες του Σωκράτη, ο οποίος είχε ζήσει για κάποιο διάστημα στην Σικελία και είχε δει τους βασιλιάδες εκεί πέρα, νομίζω λεγόταν Διόνυσος ο βασιλιάς, Διονύσιος, κάπως έτσι λεγόταν, δεν είμαι σίγουρη. Ο βασιλιάς της Σικελίας, έχει πολύ καιρό που τα έκανα και στη διατριβή μου. Πάντως είδε το βασιλικό σύστημα στη Σικελία, στην κάτω Ιταλία τέλος πάντων, και γούσταρε πάρα πολύ τη φάση και λέει, εγώ δεν θέλω πια δημοκρατία, αυτή που είχε η Αθήνα την εποχή του Περικλή, 5ος αιώνας π.Χ. κλασική Αθήνα. Ήθελε να έχει το πολίτευμα της άλλης της περιοχής που είχε πάει. Ελπίζω να ήταν ο Σωκράτης. Άμα δεν ήταν ο Σωκράτης, ήταν ο Πλάτωνας. Πρέπει να ήταν ο Πλάτωνας τώρα που το σκέφτομαι. Πλέον είμαι λίγο συγχυσμένη και έχω μπερδέψει λίγο κάποιες πληροφορίες μες στο μυαλό μου. Μην με πάρετε verbatim. Αλλά αυτά που λέω μπορείτε να τα βρείτε στο ίντερνετ. Δηλαδή, ο Πλάτωνας πρέπει να πήγε από εκεί πέρα. Anyways, ο Σωκράτης και ο Πλάτωνας και οι δυο ήταν κατά της δημοκρατίας. Και δεν γουστάρε ο Πλάτωνας συγκεκριμένα τον Περικλή και το καταγράφει και μέσα στα κείμενα. Λοιπόν. Αυτό δεν έχει να κάνει με το αν συμφωνώ εγώ, λέω ότι γράφουν τα κείμενα. Λοιπόν, ο Όμηρος είναι ξεκάθαρο κακό παράδειγμα και είπα για ποιο λόγο. Ότι προωθεί κακό πρότυπο στους ανθρώπους και κυρίως κακό πρότυπο για το πώς είναι ο Θεός. Γιατί ο Θεός του Πλάτωνα ήταν ένας Θεός αγάπης, ο οποίος έφτιαξε το σύμπαν, τα φυτά και τα ζώα με πάρα πολύ αγάπη και έλεγε ότι ο Θεός πρέπει να είναι καλός. Κοιτάξτε πόσο ωραίος είναι ο κόσμος. Μια ιδέα πρωτάκουστη για την Αθήνα εκείνη την εποχή, μια ιδέα που οι Εβραίοι την είχαν στα κείμενά τους την ίδια περίοδο στο Ισραήλ, στην πηγή Ισραήλ, και δεν το εκτίμησαν και αποστάτησαν από τον Κύριο. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Δεν μπορείς να άρχεσαι να μου λες, Μπογδάνη, ότι έχεις σπουδάσει αναλυτική φιλοσοφία και να μου λες ότι ολόκληρος Όμηρος πρώτον και κύριον 500 χρόνια μετά περίπου από τον Όμηρο, τον γκράζει ο Πλάτωνας. Δηλαδή 2.500 χρόνια πριν υπάρχει ένα μεγαθύριο της φιλοσοφίας που λέει ότι αυτός ο άνθρωπος έγραφε παπαριές κάτω με τον δικό του τρόπο, όποιος και αν ήταν αυτός, από όποια πηγή και αν ήταν αυτή η πηγή. Και εσύ κάθεσαι και λες ότι αυτή η κενιάτισσα καταλαβαίνει το πνεύμα του Πλάτωνα πολύ περισσότερο από εσένα που δήθεν έχεις σπουδάσει αναλυτική φιλοσοφία, Μπογδάνη, γραβατάκια που σε λένε πάρα πολύ.
Επίσης, το άλλο που θέλω να πω, θα βάλω εδώ το άλλο σου βίντεο, που είναι ένα αριστούργημα βίντεο, δηλαδή αν η NASA ποτέ αποφασίσει να ξαναστείλει κάτι στους εξωγήινους, πρέπει να στείλουν και αυτό εδώ, για να μας εξηγήσουν τι σκατά είναι, γιατί εγώ ακόμα δεν έχω καταλάβει 25 χρονών που είμαι. Ξέρετε, σε αντίθεση με αυτό το οποίο θέλουν να υποστηρίζουν οι σπισιστές, οι αντισπισιστές, οι vegan λεσβίες, οι αναρχικές μάγισσες που έκαψαν τον Άγιο Μελέτιο, ξέρετε, της Βίκας. Ένα από τα φρούτα της νέας εποχής είναι οι παγανίστριες μάγισσες. Έχουμε πλέον μπαχαλοσατανίστριες που βεβηλώνουν εκκλησίες. Εμείς, οι συντηρητικοί πατριώτες, φιλελεύθεροι και ορθόδοξοι. Ειλικρινά, Μπογδάνε, βγαίνεις και υπορασπίζεσαι τον πατέρα των παγανιστών της αρχαίας Ελλάδας, γιατί παγανίστρια μάγισσα ήταν ο Όμηρος, το γνωρίζεις αυτό. Επικαλείται τη Μούσα Καλλιόπη στην Ηλιάδα και στην Οδύσσεια στην αρχή. Επικαλείται τη Μούσα να του δώσει έμπνευση να γράψει τις παπαριές του κάτω. Και 500 χρόνια μετά από αυτόν βγαίνει ο Πλάτωνας και λέει στο όνομα του Δία, δηλαδή του ίδιου Θεού που επικαλέστηκε ο Όμηρος, άκου τώρα, 500 χρόνια νωρίτερα, ότι ξέρετε κάτι, ο τάδε brother έλεγε μαλακίες, μην τον ακούτε. Και κράζει και άλλο ένα άτομο, τον Ησίοδο, όπως είπα. Δεν τοποθετήθηκα πάνω στον Ησίοδο. Ο Ησίοδος στην αρχή της Θεογονίας λέει ότι είδε τις μούσες και του είπανε να γράψει κάτω όσα γράφει μέσα στη Θεογονία. Και πάλι βγαίνει ο Πλάτωνας στο όνομα του Δία και τον αδειάζει full ότι γράφει παπαριές στο όνομα του Θεού. Δύο προφήτες, ας το πούμε έτσι, του παγανισμού τους αδειάζει ένας μεταγενέστερος προφήτης του παγανισμού. Και βγαίνεις εσύ και μιλάς για σατανίστριες και παγανίστριες, vegan, λεσβίες και μάγισσες και το παίζεις ορθόδοξος, όπως λες. Ναι, ξεκάθαρα, βγαίνεις στο όνομα του Θεού, της Αγίας Γραφής, στο όνομα του Χριστού που είναι ο κολλητός μου ο Χριστός, και το παίρνω πάρα πολύ προσωπικά και για τους δύο μου πατέρες αυτό, γιατί είναι και οι δύο κολλητάρια μου, και ο Δίας και ο Χριστός είναι κολλητάρια μου, ο καθένας για διαφορετικό λόγο. Θυμώνω πάρα πολύ που πιάνεις στο στόμα σου τον πατέρα μου τον Χριστό και λες εμείς είμαστε ορθόδοξοι, δεν σας θέλουμε σας τους παγανιστές. Τους παγανιστές τους κράζεις όποτε σε συμφέρει, και όποτε δεν σε συμφέρει τους χρησιμοποιείς για να κράξεις τους μαύρους που έχουν υποφέρει και τη δει τις γυναίκες. Αυτή η γυναίκα μίλησε σαν γυναίκα και σαν νέγρα απόγονος σκλάβων και κατάλαβε τι νιώθω. Δεν έκραξε, έπαιξε την ωραία Ελένη, σεβάστηκε το κείμενο και στο πετσί της που της έδωσε ο Θεός σου, Μπογδάνε, γιατί εγώ δεν τον λέω ούτε Κύριο ούτε Θεό μου, τον λέω κολλητό μου τον Χριστό, τον λατρεύω σαν ο Πάτρικ με τον Μποφ Σουγκαράκη, είμαστε κολλητοί. Να βγαίνεις και να λες το όνομά του η νέγρα και να την κοροϊδεύεις έτσι, ενώ αυτή σεβάστηκε το ρόλο, το πετσί της δεν το πήρε η ίδια. Μπορεί η ίδια να ήθελε να γεννηθεί λευκή για να μην έχει ρατσισμό. Δεν ξέρεις τι πέρασε στο σχολείο. Μπορεί να είναι ηλίθια, αλλά υπάρχει μια μεγάλη πιθανότητα να πέρασε μεγάλο ρατσισμό στο σχολείο εξαιτίας ηλίθιων όπως εσύ. Το πετσί της το έδωσε ο Θεός σου και βγήκε και υπερασπίστηκε γυναίκες λαού μου. Του λαού μου τις γυναίκες υπερασπίστηκε. Δεν υπερασπίστηκε της Κένιας, της ξεπεσμένης ή της Αμερικής όπως εσύ λες εκεί μέσα υποτιμητικά. Μια χαρά είναι οι Κενιάτες. Τι έχουν, σου κάνανε κάτι? Τα εκατομμύρια της Ελλάδας που τα χρωστάτε εσείς στην Ελλάδα και εξαιτίας σας εγώ έχω ξενιτευτεί και είμαι στην Σκωτία αυτή τη στιγμή και δεν μπόρεσα να γίνω συγγραφέας που ήταν το όνειρό μου στην Ελλάδα, για να κάθεστε εσείς να ειδωλοποιείτε παγανιστές στο όνομα του χριστιανισμού όπως ο Όμηρος που τον ξέβρασε ο ίδιος ο παγανισμός. Το έχεις σκεφτεί ότι δεν τα έκλεψαν αυτά τα λεφτά οι Κενιάτες, αλλά εσείς που είστε και ειδικά μέσα στη Βουλή? Και κοροϊδεύεις αυτή τη γυναίκα που σεβάστηκε, όπως έλεγα, το έργο και έγινε η ωραία Ελένη, αλλά βγαίνει και λέει με τιμιότητα ότι εγώ έχω κάποια θέματα παρόλα αυτά με το βιβλίο, θα ήθελα να μάθω. Δεν είπε κάτι, είπε θα ήθελα να μάθω. Στις γυναίκες δεν έδωσες ρόλο. Πώς αισθάνεσαι γι' αυτό? Πες μου μια γυναίκα που treated fairly μέσα στο story γενικά του Όμηρου, και το ένα και το άλλο. Η ωραία Ελένη που ήταν το πιόν των θεών, η Νόνη που την παράτησε ο Πάρης για να πάρει την άλλη τη γυναίκα,
που δεν είναι καν μέσα στην ιστορία, τη μαθαίνεις από εξωμηρικές πηγές. Η Κλητεμνίστρα που ήταν πίσω και ο Αγαμέμνονας είχε μια πόρνη, οι δύο οι κοπέλες που έγιναν πόρνες παρά τη θέλησή τους. Η γυναίκα του Πριάμου που ήταν μια χαρά γυναίκα, η Κασάνδρα που ήταν τιμωρημένη από τον Απόλλωνα να λέει κακούς μαντικούς χρησμούς και δεν την πίστευε κανένας και έλεγε αλήθειες και δεν την άκουγαν ποτέ. Στην Οδύσσια η Κύρκη που αγαπούσε τον Οδυσσέα έκανε μαλακίες, ναι, αλλά τον αγαπούσε το ίδιο και η Καλυψό και χωρίσανε από αυτόν. Η Πινελόπη που ήταν το αντικείμενο 20 μνηστήρων. Η μάνα του Οδυσσέα που έχασε το γιο της και πήγε στον Άδη και είδε το γιο της στον Άδη, στο βασίλειο του Άδη. Η Ευρύκλεια που ήταν σκλάβα και είδε τον αφέντη της μετά από τόσα χρόνια και έκλαιγε όπως εγώ θα κλάψω όταν θα δω τον πατέρα μου να έρχεται πίσω στη Δευτέρα παρουσία. Ποια γυναίκα είχε καλή αντιμετώπιση μέσα στον Όμηρο? Είσαι στα καλά σου που βγαίνεις και μιλάς και λες για χριστιανισμό και ότι είσαι ορθόδοξος και φιλελεύθερος και υποστηρίζεις τέτοιες ιστορίες? Θα έπρεπε να ντρέπεσαι όχι μόνο εσύ αλλά και όλοι όσοι μιλάτε στο όνομα του πατέρα μου και λέτε τέτοια πράγματα. Λοιπόν, έκανα αυτό το βίντεο, θα το βγάλω, σταματήστε το κήρυγμα γιατί το κάνω στο όνομα του πατέρα μου του Χριστού και θέλω να πω κάτι. Πες ό,τι σου κατεβάσει η κλάβα σου, πες ό,τι θέλεις. Δυστυχώς συμφωνώ με τον Πλάτωνα εδώ πέρα, θα έπρεπε να έχουμε έναν βασιλιά γιατί μόνο με βασιλιά μπορούμε να συνεννοηθούμε. Όταν μας βάζει φήμοτρο ένας βασιλιάς ή ένας κομμουνιστής στο στόμα, τότε καταλαβαίνουμε πότε πρέπει να σταματάμε να μιλάμε. Δυστυχώς όμως έχουμε δημοκρατία και πρέπει να σεβαστώ ότι έχεις δικαίωμα να μιλάς σε αυτόν τον κόσμο. Λοιπόν, οπότε πρέπει να πεις ό,τι γουστάρεις όπως και εγώ σύμφωνα με το πολίτευμα. Οπότε σέβομαι τις απόψεις σου με υποκριτικό τρόπο γιατί δεν τις σέβομαι. Πες ό,τι γουστάρεις, αλλά θα σε παρακαλούσα πάρα πολύ ευγενικά αν ποτέ δεις το βίντεο μου, όταν θα μιλάς κράτα τον πατέρα μου μακριά από το γεμάτο βατράχια στόμα σου, ψευδοπροφήτη, γιατί αυτό είσαι. Αναφέρεις τον Χριστό και λες μαύρους, τους ανθρώπους που ο ίδιος δημιούργησε. Κράτα τον πατέρα μου μακριά από το βρωμόστομά σου και πες ό,τι σου καυλώσει και έχεις την ευλογία μου, ειλικρινά σου μιλάω σαν προφήτη, να την πεις. Οι υπόλοιποι χαίρετε, να έχετε μια υπέροχη μέρα και ο Θεός να σε ευλογεί και να πάτε να δείτε την ταινία με ανοιχτά τα μάτια, ανοιχτό μυαλό. Αν ο Θεός θέλει να μας πει κάτι μέσα από αυτή την ιστορία που έφτιαξε ο Νόλαν, ο Ματ Ντέιμον, οι μαύροι από την Κένια, να ακούσετε και να μην μιλάτε πολύ. Ο έξυπνος ο άνθρωπος ακούει, δεν μιλάει. Την αγάπη μου. Κάνω edit το βίντεο, το ανεβάζω, ωραία και καλά. Να σου ο Κωνσταντίνος ο Mythologist βγάζει βίντεο και λέει αυτές τις αρλούμπες εδώ πέρα. Η Λουπίτα Νιόγκο λοιπόν θα υποδηθεί την ωραία Ελένη στην Οδύσσια του Νόλαν και ρωτήθηκε στα πλαίσια της προώθησης της νέας ταινίας τι θα ρωτούσε τον Όμηρο αν τον είχε μπροστά της και απάντησε πως θα του έλεγε πως σου φαίνεται, Όμηρε, που στην ταινία οι γυναικοί χαρακτήρες έχουν μεγαλύτερο ρόλο από αυτόν που τους είχες δώσει εσύ στο έπος σου. Και φίλες και φίλοι, η διατύπωση αυτή και η προσέγγιση της Λουπίτας Νιόγκο είναι αρκετά προβληματική γιατί πέφτει σε μια παγίδα. Η αλήθεια είναι ότι τα παρακολουθώ τα της ταινίας γιατί με ενδιαφέρει και ως αρχαιολόγο και ως Κωνσταντίνο να πάω να τη δω, αλλά όντως αυτή η διατύπωση είναι προβληματική γιατί η Λουπίτα Νιόγκο πέφτει στην παγίδα του αναχρονισμού. Δηλαδή προσπαθεί να ερμηνεύσει τους ανθρώπους, τα κείμενα, τα έργα του παρελθόντος γενικότερα με τις αξίες της γνώσης και τα κριτήρια που έχουμε εμείς σήμερα. Και αυτό είναι λάθος, όπως καταλαβαίνετε, γιατί στην πραγματικότητα αυτό μας οδηγεί στο να μην καταλαβαίνουμε τους ανθρώπους του τότε, όπως είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να κάνουμε μέσα από τα ομηρικά έπι, αλλά να μας απασχολεί το τι θα θέλαμε εμείς να σκέφτονται οι άνθρωποι τότε με τα κριτήρια του σήμερα. Πώς θα θέλαμε εμείς να σκέφτονται, τι θα θέλαμε να πιστεύουν. Και εγώ ως αρχαιολόγος οφείλω να σας πω ότι η επιστήμη δική μου της αρχαιολογίας αλλά και της ιστορίας δεν ασχολείται με το να δικαιολογήσει το παρελθόν. Ασχολείται με το να εξηγήσει το παρελθόν. Και ο αναχρονισμός είναι ένα από τα μεγαλύτερα λάθη στα οποία μπορεί να υποπέσει κάποιος όταν μιλάει για πράγματα και έργα του παρελθόντος.
Οι γείτονές μας οι Τούρκοι λένε όταν βάζεις έναν κλον μέσα στο παλάτι, δεν γίνεται ο κλον πρίγκιπας, αλλά το παλάτι γίνεται τσίρκο. Έτσι ακριβώς είστε και εσείς, και εσύ και ο Μπογδάνος και όλοι όσοι είναι σαν εσάς. Όταν μπαίνουν Μαϊντανοί μέσα στη Βουλή και στο YouTube και διδάσκουν, δεν γίνονται μορφωμένοι άνθρωποι που τους ακούνε, απλά γίνεται μια τεράστια λαϊκή, τεράστιο μανάβικο, τεράστια λαϊκή, όλο ο υπόλοιπος πληθυσμός. Και γι' αυτό λέω θα έπρεπε να είστε όλοι στο μανάβικο και γι' αυτό λέω ότι λαϊκίζεστε, γιατί είστε μια μεγάλη λαϊκή αγορά και είστε Μαϊντανοί που είστε δίπλα στις ντομάτες και στα καρότα και πρέπει να σας αγοράσουμε για κάποιο λόγο όλοι εμείς, και ντροπή σας γι' αυτό, ειλικρινά ντροπή σας. Ο λόγος που βγαίνω και τα λέω όλα αυτά δεν είναι για να τα ακούω εγώ, είναι γιατί δεν θα μιλήσει κανένας άλλος να τα πει και βγαίνουν μόνο άνθρωποι σαν εσάς να λένε αρλούμπες για να ακούγονται δήθεν ψαγμένοι, αλλά δεν είστε ψαγμένοι, είστε Μαϊντανοί στη λαϊκή και λαϊκίζετε. Αυτό κάνετε, τίποτε άλλο. Λαϊκίζεστε και λαϊκίζετε. Λοιπόν, άκουσε Κωνσταντίνε, άμα δεις ποτέ το βίντεο μου, γίνε πρώτα αρχαιολόγος και μετά κάνει το βίντεο να κράζει στην άλλη άμα είπε την άποψή της σαν ηθοποιός και σαν γυναίκα, γιατί τη ρώτησαν τι θα έλεγες στον Όμηρο. Δεν τη ρώτησαν τι θα έλεγες ως αρχαιολόγος στον Όμηρο, ούτε σαν αρχαιολόγος ή αν ήσουν αρχαιολόγος ή άμα ήσουν ας πούμε πράσινος αριανός στο Α του Κεντάβρου. Τη ρώτησαν σαν Αφρικανίδα, Αμερικανίδα, ό,τι και να είναι. Ο άλλος είπε ότι είναι Κενιάτισσα, δεν ξέρω από πού είναι η κυρία, από όπου θέλει ας είναι. Τη ρώτησαν σαν οντότητα, σαν ηθοποιό, σαν άνθρωπο, σαν γυναίκα, τι θα έλεγε στον Όμηρο. Το ότι πέσατε όλοι σαν κοράκια να την φάτε απλά δείχνει πόσο αναχρονιστικοί είστε εσείς. Κωνσταντίνα αγάπη, άμα έχεις τόσο μεγάλο πρόβλημα με το αναχρονιστικό πνεύμα της εποχής, πάρε μια μηχανή του χρόνου, κάνε μας σε όλους τη χάρη και πήγαινε πίσω να ζήσεις σαν γυναίκα στην εποχή που προσπαθείς να υπερασπιστείς και πρέπει να τη δούμε με εκείνο το πρίσμα. Η γυναίκα αυτή είναι μαύρη, επιμένω σε αυτό που είπα στην αρχή του βίντεο μου, και μιλάει από δικό της τραύμα που κουβαλάει μέσα στην ίδια της την ψυχή από τους σκλάβους προγόνους της. Γι' αυτό λέει όσα λέει, γιατί έχετε όλοι πολύ χαμηλή συναισθηματική νοημοσύνη. Να το καταλάβετε, έχετε αναλωθεί μέσα στα κολοβιβλία που διαβάζετε, δεν μπορείτε να επικοινωνήσετε. Κατεβείτε από τους θρόνους που έχετε καθίσει εσείς οι ίδιοι, σβήστε λίγο τα φωτοστέφανά σας να σας βλέπουμε. Έχω τυφλωθεί από τα φωτοστέφανά σας, δεν βλέπω τις φάτσες σας. Να συνεννοηθούμε. Και Κωνσταντίνε, γίνε πρώτα αρχαιολόγος. Λες μισές φορές στο βίντεο σου ότι είσαι αρχαιολόγος και τις μισές από αυτές δεν είσαι καν. Ένα πτυχίο δεν κάνει έναν άνθρωπο αρχαιολόγο. Πρώτα απ' όλα γίνε άνθρωπος και μετά θα καταλάβεις και τι είναι η επιστήμη της αρχαιολογίας. Γιατί εγώ σαν θεολόγος ξέρω πολύ καλά τα πνεύματα εκείνης της εποχής που αναφέρεσαι. Ήταν και δικές μου σπουδές αυτά που αναφέρεσαι στο βίντεο σου. Εντάξει. Και η αλήθεια είναι ότι πρέπει να τοποθετούμαστε καμιά φορά, γιατί κάποια πράγματα είναι όντως προβληματικά. Τα είπα στο προηγούμενο κομμάτι του βίντεο μου, ότι κάποια πράγματα πρέπει να μην ασχολούμαστε μαζί τους και να τους δίνουμε αξία, γιατί όντως είναι προβληματικά και ξύνουν πληγές. Μαθαίνουμε από το παρελθόν, δεν το βάζουμε σε ένα stand και το προσκυνάμε λες και είναι θεότητα ή δεν ξέρω εγώ τι. Αλλά ο τρόπος που έχετε πέσει όλοι να τη φάτε, γιατί απλά είπε ότι οι γυναίκες είχαν λίγο screen time, δηλαδή είπε ότι θα τον ρώταγε. Τι πρόβλημα έχετε όλοι? Ειλικρινά είστε όλοι μία μεγάλη παρέα, είστε απογοήτευση. Ειλικρινά, Κωνσταντίνα, έχεις γίνει και εσύ Μαϊντανός από ό,τι βλέπω. Θλίβομαι πάρα πολύ, σου είχα ζητήσει πηγές για τη διατριβή μου, γιατί και εγώ έβγαλα παρόμοια σπουδή με εσένα, βγήκα θρησκεολόγος στην ουσία, αλλά είμαι θεολόγος στη βάση μου. Πήρα πηγές από εσένα, σου είχα ζητήσει πηγές σε βίντεο σου, πήρα τις πηγές από εσένα, σε είχα ευχαριστήσει. Χαιρόμουν που είχαμε συνεργαστεί, έστω και με έναν τρόπο που δεν θα θυμάσαι εσύ και με βοήθησες σε ένα πολύ δύσκολο πτυχίο. Το πήρα με πολύ κόπο το πτυχίο μου και με πάρα πολλά εμπόδια από τη μεριά των καθηγητών μου. Λυπάμαι και θλίβομαι πάρα πολύ να σε βλέπω να είσαι και εσύ ένας Μαϊντανός όπως και ο Μπογδάνος, αλλά από ό,τι φαίνεται ο κάθε μαλάκας που λέει ότι έχει σπουδάσει αρχαιολογία και αναλυτική φιλοσοφία είναι εκεί που το αξίζει, δηλαδή Μαϊντανός στη Βουλή, σε ένα κανάλι στο YouTube, ξεκάθαρα όχι στο Μανάβικο. Εγώ μένω παρόλα αυτά, στο Μανάβικο θα έπρεπε να είστε και οι δύο, να έχετε την αγάπη μου, τα φιλιά μου και ο Θεός να σας ευλογεί παρόλη τη σκληροκαρδία που δείχνετε.